L'album, on vous voit en train de tailler de façon très méticuleuse, forcément de tailler un bonsaï. Qu'est-ce qu'elle veut dire cette image, Tristan Neward? Qu'est-ce qu'elle veut dire? Moi je vois bien 2-3 choses, mais c'est à vous de répondre. Qu'est-ce qu'elle veut dire? Je sais pas, je me stresse, j'agis. Enfin, vu la gueule que j'ai sur la photo, j'ai pas l'air commun non plus. Voilà. Πλησιάζουμε στο... είμαστε στο... Moi je pensais à Patience. Προς το... Temps qui passe. Αχ, πώς λέγεται η μαλακία. Σε Σόνερι. Σόνερι. Peut-être un espèce de contrôle de l'espace du temps. Enfin bon, je sais, c'est peine perdue. Δεν μας έπιασε φανάρι γιατί κάνουν έργα. Non, parce que le temps, il revient assez souvent quand même dans votre album. Ça fait partie des thèmes classiques. Έχουν κλείσει τη μία μεριά του δρόμου και δουλεύουν και αφήνουν σταδιακά να περάσει μόνο το ένα ρεύμα. Αυτά τα φανάρια τώρα μπορεί να κρατήσουν και 10 λεπτά, έτσι. Δηλαδή τι Αγίου Μελετίου και Θηβών φανάρι. Τώρα εδώ μιλάμε για φανάρι τρελό. Εδώ μπήκαμε στο Σόνερι. Είναι ωραία περιοχή και σχετικά φτηνότερη από το Stad. Σε ενοίκια και όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ κοντά. Είναι γύρω στα 7 λεπτά. Είναι real time η απόσταση που θα κάνουμε. C'est important la pochette pour moi parce que c'est un peu la vieille école, mais je crois que c'est la manière, le premier contact que les gens avec le disque, et c'est une manière d'accueillir les gens dans son propre univers. Πολύ ωραία σπίτια. C'est de donner aussi une protection. Πολύ ωραία κοινότητα πραγματικά. La personne qui s'empare de l'objet, la mettre dans une disposition particulière. Ça conditionne l'écoute aussi. Exactement, oui, absolument. Des fois on se dit la pochette, on se dit ah non, ça je vais peut-être pas écouter parce que je sens que c'est pas pour moi. Dans ce sens aussi. Puis aussi il y a des voyages, il y a pas mal d'exotisme dans votre album. Vous parlez de la Corée du Nord tout à l'heure avec un petit certain texte de Jean-François, c'est encore chose. Βέβαια είναι ήδη 8 παρά 10 εδώ. Είναι πολύ προχωρημένη η ώρα, δεν είναι κλειστά όλα τα μαγαζιά. Ο κόσμος είναι στο σπίτι του, κλεισμένος. J'ai pas mal, j'ai des années de transition, notamment plus vers l'Est, donc il y a cette thématique là qui revient pas mal dans les paroles, moins dans la musique, ça reste une musique occidentale, on ne peut pas faire trop carte postale, mais c'est vrai qu'il y a cette thématique là du voyage, c'est ce qu'il y a de plus enrichissant. Και μπροστά μας βλέπουμε την κατάσταση που επικρατεί. Et la vie, donc j'y suis allé travailler une semaine. J'étais pas très bien, si vous voulez, je préfère. Πάμε κάρφι για το Σάνεν τώρα. Σάνεν. Είναι η τοπική πρωτεύουσα. Εδώ βρίσκονται όλα τα διοικητικά, δημαρχία, νομαρχία, όλα εδώ τα πράγματα, τα γραφειοκρατικά βρίσκονται εδώ στο Σάνεν. Είμαι εντυπωσιασμένος εδώ που έχω στερεώσει την κάμερα. Φοβερή πατέντα. Τώρα μετά από αυτά που έμαθα για τα σπίτια εδώ περίπου μπορεί να κοστίσουν από 600, από 400 έως 1 εκατομμύριο, τουλάχιστον σε αυτή εδώ την περιοχή. Είναι λίγο βάρβαρη η κατάσταση. Αν σκεφτείτε ότι κάποιος το αγόρασε χωρίς πάτωμα, είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό το.
Εδώ σε αυτή τη στροφή μπαίνουμε στο Ζάνε. Και το βλέπουμε μπροστά μας έτσι εδώ στη πάρτο. Κεντρικός κόμβος. Και αυτό είναι το δημαρχείο εδώ. Εδώ βάζεις όλα τα χαρτιά. Ό,τι χαρτί χρειάζεται, έρχεσαι και το βγάζεις από εδώ. Αυτό εδώ όλο θα γίνει ξενοδοχείο. Δίπλα. Μια τεράστια έκταση του σκάβου. Φύγαμε από το Ζάνε, τέλειωσε το Ζάνε. Πάμε ντουγουρού τώρα, ντουγουρού. Ραδιοφωνικά βρίσκονται βέβαια εντάξει στο μεσαίωνα. Εντελώς στο μεσαίωνα. Και έχουμε μπει τώρα στην αυλή του Gstaad. Μπροστά μπορεί να διακρίνεται και το ξενοδοχείο το Gstaad Palace, που είναι το έμβλημα πραγματικά της περιοχής. Τι περιμένεις τώρα από Πολωνό? Το κακό έχει παραγίνει πραγματικά στην Ελβετία με τους ξένους, δηλαδή δεν παλεύονται. Έχουμε γεμίσει ξένους. Και έχουμε μπει στο Gstaad. Ναι. Και επειδή είστε καλά παιδιά, δεν θα στρίψω εδώ δεξιά. Εδώ είναι το σούπερ μάρκετ που ψωνίζω αριστερά. Δεν θα στρίψω εδώ δεξιά που πάει ο κύριος. Θα πάω από εδώ για να σας κάνω μια φούρλα μέσα στην πόλη. Και άλλο σούπερ μάρκετ. Αυτό μπροστά είναι ο πεζόδρομος, δεν μπορούμε να πάμε με το αυτοκίνητο άλλο, γι' αυτό θα κάνουμε μια αναστροφή εδώ. Βγήκαμε και στο σταθμό. Εδώ και τα λεωφορεία, εδώ είναι και το ταχυδρομείο. Σταθμός κανονικά τρένου, ταχυδρομείο μπροστά. Και παίρνουμε το δρόμο τον ανάποδα γιατί εντάξει δεν πάει άλλο αυτοκίνητο. Αυτό μπροστά είναι παγοδρόμιο και γίνονται και αγώνες χόκκι και όλα αυτά και γίνεται και το event με το beach volley το καλοκαίρι που γίνεται που είναι το πανηγύρι. Εδώ δεξιά είναι ένα πάλι έτσι καλό ξενοδοχείο, το Bellevue.
Ξανά το Μίκρος εδώ που ψωνίζουμε. Έλα βρε ψυχαμένη Γερμανία, άιτε τελείωνε, ζω. Άντε στα χωριά σας βλάχη, άιτε. Κοίτα τώρα να ζω πως πάει. Πληροφοριακά εγώ πάω με 35 τώρα. Τώρα τι θα γίνει με το μαλάκα μπροστά. Έχουμε και ένα ωραίο τουνελάκι, έτσι. Πρέπει να είναι γύρω στα 20 μέτρα, 1 χιλιόμετρο. Όχι, λιγότερο μπορεί να είναι. Ο τύπος δεν παλεύεται μπροστά, έτσι. Και είναι το πρόβλημα με τους ξένους, πραγματικά. Και εδώ φτάσαμε στο σπίτι. Αυτό που άσπρο που βλέπετε μπροστά είναι το σπίτι και το τέτοιο. Άιντε μαλάκα, τελείωνε. Εδώ έχουμε και το γυμναστήριό μας και το κολυμβητήριο. Πάμε για παρκάρισμα. Και βέβαια το πάρκινγκ μας περιμένει. Έτσι. Φτάκαμε. Αυτά.